και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μας στο κανάλι μας Girly Pops, follow, subscribe. Το ίδιο είναι, like, subscribe. Λοιπόν, επειδή εμείς βλέπουμε τα σχόλιά σας και δεν τα αφήνουμε έτσι, αυτή τη φορά το ζητήσατε, το ζήτησε και τον φέραμε. Να σας παρουσιάσω τον ένα και μοναδικό, συγχωριανό, συμπολίτη, συμφοιτητή, Χρήστο, έλα μπροστά. Καλησπέρα, με θυμάστε? Σε θυμόμαστε από το χωριό. Έχει εμφανιστεί σε προηγούμενο βίντεο ο Χρήστος. Αλλά θα ψάξετε το βίντεο να τα βρείτε, δεν σας λέμε ποιο είναι. Είναι μυστικό. Είναι μυστικό. Έφερε και τη μαγκούρα του παππού. Μικρόφωνο είναι για σένα. Καλησπέρα. Δώστε μας μια δήλωση. Λοιπόν, είμαι έτοιμος να πάμε στο βουνό, Ναι. στα χωράφια, Σε ποιο βουνό, πού βρισκόμαστε? στην Πεντέλη. Δυστυχώς στην καμένη Πεντέλη. Δυστυχώς, ναι. Και ο προορισμός μας είναι κάτι μυστικοί καταράκτες, Ναι, ο προορισμός μας είναι κάτι καταράκτες. οι οποίοι είχαμε προσπαθήσει στο παρελθόν με τη Μαριάνθη να πάμε, δεν τα καταφέραμε. Αλλά σήμερα, επειδή έχουμε φέρει τον άνθρωπο των βουνών, Μπράβο. Είμαι έτοιμος να οδηγήσω την Ευχαριστούμε, θα ομάδα μας βοηθήσει ο στους Χρήστος. καταράκτες. Να χαθούμε περισσότερο. Ας ξεκινήσουμε. Και ας ελπίσουμε να έχει Έφερε. πολύ νερό στους καταράκτες. Έλα, Μπας πολύ και νερό. κάνουμε και μπάνιο. Θα κάνει και Όχο, μπάνιο. και μπάνιο. Αυτά δεν Μπάνιο, θα σας τα λουκάνι, δείξουμε. καψίνι, ό,τι θέλετε για το βουνό. Πάντα, ναι, τι, εδώ ήρθαμε ή το ζούμε ή όχι. ρε. Έχεις φέρει και μαγιό. Με πήρες. Λοιπόν, πάμε για τα Ξεκινάμε. βραδιά. Δεν θα το πάρεις μαζί αυτό. Όχι. Ήταν μόνο για μικρόφωνο. Ήταν πρόβλημα. Λοιπόν, Εγώ ήρθα πεινασμένη. πολύ πεινασμένη για Μαριάνθη. Πολύ πεινασμένη για Μαριάνθη. Η Κατερίνα έφερε το τρίποδο χωρίς τα μισά. Μην το χαϊδέψεις να σε μυρίσει πρώτα. Έλα, πάμε. Εντάξει. Τα σκυλάκια. Αλλά αυτός μου αρέσει γιατί είναι τσαχπινιάρης. Θα ρωτήσουμε. Εδώ έχουμε χαθεί, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Χαθήκαμε μωρέ. Να, με έχουν φάει και τα ζουζούνια. Μια καθημερινή ζωή στο χωριό. Ο δρόμος που πρέπει να πάμε. Είχε τη δική. Έχει τσιμεντωθεί. Ο σκύλος. Εδώ. Μας δείχνει το δρόμο ευτυχώς ο σκύλος. Με βγαίνει λες και μου βγει με δεν ξέρω τσοπανό σκύλο. Και ό,τι γίνει. Ρε από γιουλίνη. Και συνεχίζει. Μιλήσαμε τον μπόι μου, τον είπαμε κρουλίνη. Κοίτα, ανεμόνες. Ανεμόνες. Δεν θα είναι πια μόνες. Παναγία μου. Θα είναι με την Κατερίνα. Θα είναι ανεμοπαρές τι σου λέει. Πάμε. Προς τα πού να πάμε? Έλα εδώ ζουζούνα. Να το. Με άκουσε. Έλα εδώ κι εσύ. Φοράει μπροστά. Μας δείχνει όντως τον δρόμο. Τα σκυλιά θα μας οδηγήσουν στην πηγή. Ακριβώς. Ξέρουν εκείνα που είναι το νερό. Παιδιά, είναι τόσο σουρεά. Απλά θέλουμε να τους δώσουμε κάτι όταν μας οδηγήσουν στην πηγή και δεν έχουμε τίποτα. Έχω Οπότε θα φάνε το τόστ της Μαριάνθης. φάει το μισό. Μπροστινός. Ναι, έχει βάλει κόλλο κάτω που λέμε. Ο μπροστινός είναι ο leader. Μην σταματήσει. Τρέχει. Σαν το Χρήστο πριν ήταν έτσι. Subscribe, κάντε να ανεβεί λίγο το κανάλι γιατί πρέπει να ανέβει το budget να πάρουν κανένα αμάξι προκοπής να μπορεί να ανέβει τα βουνά. Όπα, τι λες για το αμάξι μου. Βγάλ τον. Λοιπόν, Όχι, της προκοπής να μπορεί να ανέβει τα βουνά, όχι για την πόλη. Για την πόλη μια χαρά είναι το αμάξι. Είπε κάτι το αμάξι. τον φέραμε μέχρι εδώ και λέει για το αμάξι μου το καταχεσμένο. Ευτυχώς βρήκαμε ένα τυπά με ένα εργαλείο. Το εργαλείο. Φτάνουμε. Έλα σκυλάκο μου. Δώσ' του λίγο ακόμα. Φτάνουμε σε λίγο. Κουράστηκες κιόλας. 34 λεπτά Λεφτά. έγινα ο κόντης μας. Σε 34 λεφτά θα ξαναρχόμουν. Σε 34 λεπτά φτάνουμε, αλλά δεν φτάνουμε στις πηγές. Φτάνουμε στην αρχή του μονοπατιού των πηγών. Α, ναι. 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 Τώρα τι? που το λες εμένα αυτό. Κάτσε, δεν το ξέραμε αυτό. Δεν εγγραφτήκαμε εμείς για κάτι τέτοιο. Δεν θα με φτάσει το τόστ. Έφεγες και κοφρέτες, ρε. Και σκοφρέτες, τι άλλο έχεις φέρει εσύ. Εμείς έχουμε φέρει εδώ Θα δώσουμε και στη εγκεκριμένα Άι, ριζικοφρέτες. σνακ. από τον κύριο Γιαννέλη. Α, με την κανέλα. Εγκρίνει υγιεινό για τους γυμναστηριακούς και όχι. Εδώ ο οδηγός. Ποιος οδηγός αυτός έχει μείνει πίσω. Αυτό. Αυτός είναι το μαμούθ από την εποχή των παγετώνων. Αλλά τον συμπαθώ.
Μου κάνει παρέα γιατί πάω τόσο αργά. Μου σου πάει κι αυτός. Ο τσαχπινιάρης που δεν έχει κάτσει ησυχία, αυτός εκεί ο μαύρος, παιδιά. Έτσι πάει. Και γιατί πας από εκεί και δεν πας από εδώ σαν νορμάλ άνθρωπος, ας πούμε. Από εκεί θα πέσεις από κάτω και θα έρθεις. Για να δείξουμε στον κόσμο εδώ τον δρόμο. Δρόμε! Ο δρόμος. Και τα σκυλάκια. Να το που πίνει νεράκι. Τελικά ήθελε νερό, δεν ήθελε το δικό μου νερό. Σνόμπαρε το νερό του Χρήστου. Τα θέλω σπίτι μου. Η γιαγιά έτσι πάει πέρα εδώ. Για το Χρήστο αναφέρει τώρα που δεν ακούει. Λάθος πας. Πώς είναι αδέρφια αυτοί οι δύο? Είστε αδέρφια? Αδέρφια. Εδώ βλέπουμε μια πύλη εξωγήινων που χρησιμοποιούν για να μεταφερθούν στην γη. AKA ένα βιτίο το οποίο είχε καεί στη φωτιά. Κατουράει. Άμα την αχτεί πάνω μας θα δεις. Α, έχει νερό. Έλα, έχει. Παιδιά, φτάνουμε. Τι φτάνουμε, από την άλλη πλευρά είναι το τέτοιο. Τι Οι λες ρε καταράχτες. απατεώνα, έλα να δεις κάτι. Το έχουν κάνει μπλοκ. Δεν με αφήνουν να περάσω. Έχω κόψει το καρτελάκι από την μπλούζα μου, με ενοχλεί. Ό,τι να είναι. Κάθεται και κοιτάει τα καρτελάκια και δεν βλέπει εδώ πέρα τα νερά. Τα είδα, εγώ αυτά εδώ από κοντά, είσαι και σένα που κάθεσαι κατά λίγο. Ω, πλώνω. Τι είπες? Ο πλάνο. Αεροπλάνο. Έλα, χάσαμε το Χρήστο, πάμε. Κάπου εκεί είναι οι καταράχτες. Όντως Η Μαριάνθη ακούει το εργοστάσιο Δεν και ακούω. νομίζει ότι είναι καταράχτες. είναι οι καταράχτες εκεί, ό,τι στοίχημα θέλει. Εκεί είναι γιατί το είπα μόλις, αλλά... Φαίνεται, είναι πράσινα από εκεί. Ναι. Είναι ολοφάνερο. Είναι. Λοιπόν. Όχι λιβαδιά. Πάμε. Εδώ είναι ο τελικός προορισμός. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι ο τελικός, αλλά... Πώς πας το τελικό. Το ίχνος του ανθρώπου. Ποιος ήταν εδώ? Και το σκυλουρινόκιο μου. Μήπως να μην κατέβουμε, θες να συνεχίσουμε λίγο? Έχει ποζάρι κιόλας. Είναι έτοιμος για... Έχεις ποζάρι. Κάτσε εδώ έχει γλίτσες, κράταμε ρε. Κάτσε να δούμε την πόζα του Χρήστου. Δεν μπορώ. Τζαλεντζάρο για να μπει. Ή που θα κάνει μπάνιο. Πολύ ριχάλια να πω εδώ, θα δούμε πιο Ναι, αλλά μετά. Λέγεται Batman. Είναι ο Batman. Αλήθεια! Είναι ο Batman. Λοιπόν, εδώ δεν είναι τίποτα τυχαίο, γιατί έχουμε πει είναι 3 σκυλιά. Μάλλον το κάθε σκυλί είναι συμβολικό, αλλά αυτό το σκυλί εδώ το λένε Batman. Batman. Και όσοι με ξέρουν, ξέρουν τη σχέση μου με τον Batman. Ή μάλλον μπορεί να είμαι και ο Batman. Όπα! Έλα, Α, ο Γλυκούλης μας έγραψε να μην πω. Το καλό το παλικάρι βρίσκει κι άλλο μονοπάτι. Κι άλλο μονοπάτι μπορεί βρίσκει. Να κάναμε πουλα χούπα, αυτό που κάνεις εσύ. Αυτό είναι γλυκό. Πω, τι είναι? Ο τέτοιος θυμήθηκε ότι του βγήκε από μέσα του ο Batman και εμείς πρέπει τώρα να κάτσουμε να δούμε τον Batman. Αλήθεια, πού πήγε ο Batman? Α, να δεις. Θα τον δούμε σε λίγο, κοίτα κάνει Όπα ρε. πάμε. τρόμαξα. Πόντιο πέταξε, τι έκανε? Τι ήταν αυτό? Ω! Εμάς ξανακόντεις με στο γυμνό και με το Χρήστο. Επικό. Έλα ρε, εντάξει. Πού τις έφερα. Που μας έφερε, οι μόνες μας ήρθαμε κάτι που μας έφερε. Μόνες μας. Ο σκύλος περιμένει την το έκπληξη, θέαμα. την έκπληξη του βίντεο. Αυτό πρέπει να ξεκινήσει πάρα το σκυλό. Πρώτα θέλουμε να κάνει ένα έτσι. Όπα! Για πάμε. Εδώ περιμένουμε τον Χρήστο. Να κάνεις τη βουτιά σου, να σκάει ο Μύρμικας, ο Τζέτζικας και εσύ. Ναι, ο Τζέτζικας. Ο Τζέτζικας. Και να είσαι κάτω τους καταράκτες. Το vlog. Και παίζει μουσική από πίσω.
Τα σκυλιά, ελάτε. Αυτό το πιάτο θα το πιάτο. Εντάξει, καλό είναι το νερό, να ξέρετε. Ωραία, εντάξει, θα έρθουμε. Λοιπόν, Θέλουμε να μας πεις την εμπειρία σου. θέλω βασικά αρχικά να μην είστε ξενέρωτοι σαν αυτήν εδώ. Με είπε εμένα ξενέρωτη ο Και Μπάρμπαρ. όταν πηγαίνετε σε τέτοια μέρη, δεν θα φας, θα τυφλωθείς. Να Και όταν πηγαίνετε σε τέτοια ξεγυμνώνεις. μέρη, να ξεγυμνώνεστε. Ό,τι Σου να. κοινάει Κατερίνα να τραγουδάει και λέει Μπατμονέρο, Μπατμονέρο. Θεοί, ο Batman με ενέπνευσε. Νάτος, ο Μπάτμαν είναι ο μαύρος. Πού πάμε? Ο Νέιο. Από όλα τα μέρη που μπορούσα να το ανεβάσω. Και σκοτώθηκε. Τι θες μωρέ? Σαν γιαγιά πας. Ναι, παίζει να έχουμε έρθει σε λάθος μέρος. Μη κλάψεις γλυκιά Και εγώ μου. είμαι έτοιμη να κλάψω. All under control. Με έχεις φύγας. Όταν είμαι. Λοιπόν. Ωραία. Θα είμαι φόν. Αν ήμασταν μόνοι μας, τα είχαμε χαθεί. Όντως, όντως. Α, ναι. Ναι, Πάμε λάθος. πάμε λάθος. Batman. Έλα πίσω, έλα. Έλα. Λάθος. Δεν θα βγει. Κοίτα που περιμένει. Batman. Έλα. Έρχεται, έρχεται. Λοιπόν, επειδή κουραστήκαμε, νηστάξαμε και μας πρίξατε. Εκείνοι γιατί μας πρίξανε. Λοιπόν, τέλος στο βίντεο. Επιστρέψαμε, μας επέστρεψαν τα σκυλιά. Τους βγάλαμε τα σκυλιά βόλτα, τα επιστρέψαμε. Τα σκυλιά στη γειτονιά. Κάναμε και το μπάνιο μας. Όλα καλά. Εσύ Πάμε έκανες το τώρα μπάνιο σου. να φάμε σουβλάκια. Ξέρουνε, σανιάρουμε. ξέρουνε. Πάμε, βλέπω το τιμολόγιο, πεινάμε, γεια! Να το κλείσω Πάμε έτσι. να φάμε. Έτσι και το έχεις γρατζουνίσει, Όχι, δεν το ακούμπησα. Παιδιά, ανοίγω εγώ.